Φίλοι, γεια σας. Πολλές φορές έχουμε μια πλακέτα η οποία θέλει μια επισκευή, είτε είναι άχρηστη και θέλουμε να βγάλουμε ένα εξάρτημα από πάνω. Ποιος είναι ο σωστός τρόπος να κάνουμε desolder, να κάνουμε αποκόλληση αυτού του υλικού. Αποδεικνύεται μάλλον στην πράξη ότι ο καλύτερος τρόπος είναι να χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ πέρα το εξάρτημα που λέγεται wick. Είναι ένα υλικό το οποίο το βάζουμε πάνω από την επαφή που θέλουμε να λιώσουμε και να φορέσουμε το καλάι. Όμως το κόλπο που θέλω σήμερα να σας πω δεν είναι απλώς το wick, είναι ότι για να έχεις πολύ καλά και σίγουρα αποτελέσματα είναι να πάρεις μια μικρή ποσότητα flax, να την τοποθετήσεις επάνω στην επαφή που θέλεις να αφαιρέσεις και τότε με αρκετά ζεστό έτσι κολλητήρι, εγώ χρησιμοποιώ γύρω στους 305 βαθμούς, έρχεσαι από πάνω, το ζεσταίνεις και βγαίνει πάρα πολύ εύκολα. Πολύ προσοχή, αν πιάσετε το wick έτσι, μπορεί και αυτό, όχι μπορεί, σίγουρα θα καίει, οπότε μπορεί να υπάρχει κίνδυνος να καείτε. Και το άλλο που θέλω να σας πω είναι ότι επειδή το flax έχει κάποιες ιδιότητες, τέλος πάντων, το οποίο μπορεί να οξυδώσει την πλακέτα μας αργότερα, θα πρέπει μετά τη χρήση του και αφού όλα έχουν κρυώσει να χρησιμοποιήσετε ισοπροπυλική αλκοόλη να το καθαρίσετε. Ιδαλλιώς θα μπορεί μελλοντικά να δείτε οξύδωση. Επίσης, αν δεν έχετε wick, ένα άλλο κόλπο είναι να χρησιμοποιήσετε κάποιο πολύκλωνο χάλκινο καλώδιο ή ενδεχομένως τον μπλεντάζ ενός ομοαξονικού. Δεν το έχω κάνει, μπορούμε να το δούμε σε άλλο βίντεο, αλλά στην παρούσα φάση αυτό που θέλω να κρατήσετε είναι ότι η χρήση του flax είναι απίστευτη. Περιμένω τα σχόλιά σας.